ξέρω, μάλλον θα πεινάσουμε. Τα τρόφιμα, άμα δεν ψάξεις τις προσφορές, είναι πολύ δύσκολα για τον κόσμο, πάρα πολύ. Οι τιμές των τροφίμων τραβούν την ανηφόρα. Είναι τρομακτική η κατάσταση. Σύμφωνα με την Ελστάτ, οι τζίροι στα καταστήματα τροφίμων το δεύτερο τρίμηνο του 2023 απογειώθηκαν συγκριτικά με πέρυσι λόγω της ακρίβειας. Στο λιανεμπόριο τροφίμων, δηλαδή και τα σούπερ μάρκετ, είδαν τα ταμεία τους να φουσκώνουν κατά 10,1%. Στα κρεοπολία ο τζίρος αυξήθηκε κατά 12,6%, στα ηχθειοπολία κατά 8,5% και στα αρτοπία κατά 11,8%, ενώ ο τζίρος των λαϊκών αγορών αυξήθηκε κατά 11,4%. Ευτυχώς δεν έχουν αλλάξει δραματικά οι τιμές των κρεάτων. Προσπαθούμε και εμείς να τις κρατήσουμε σταθερές, οπότε θεωρούμε ότι αυτές τις τιμές που άφησε το Μάιο ο πελάτης θα τις δει το Σεπτέμβριο με το που θα γυρίσει και από τις διακοπές του. Ο κόσμος έχει καιρό που δεν ψωνίζει όπως ψώνιζε. Δεν θα πάρει το κάτι της παραπάνω. Την ίδια ώρα που η ακρίβεια εκτροχιάζει τον οικογενειακό προϋπολογισμό και λίγο πριν χτυπήσει το πρώτο κουδούνι στα σχολεία, κάνει πρεμιέρα το καλάθι του μαθητή με τους γονείς να ξεκινούν δειλά-δειλά τις πρώτες αγορές. Τα σχολικά, κανονικά. Έτσι λένε, από σήμερα θα έχουμε και αυτή τη δυνατότητα να μπορούμε να σας δίνουμε κάποια πράγματα σε καλύτερες προσφορές. Είναι όπως πέρσι και πρόπερσι, δεν περιμένουμε κάτι καλύτερο και το χρόνο υλικά θα είναι και πιο αυξημένες. Το καλάθι του μαθητή θα περιλαμβάνει προϊόντα από 11 διαφορετικές κατηγορίες. Σχολικές τσάντες, κασετίνες, τετράδια, μολύβια, ξύλινα ή μηχανικά, μαρκαδόρους, στυλό, γόμες, ξύστρες, διαβήτες, χάρακες και φωτοτυπικό χαρτί. Σίγουρα είναι ακριβότερες από πέρυσι. Το διαπιστώνουμε και αυτό με τις συζητήσεις που κάνουμε με τη σύζυγο, η οποία είναι εκπαιδευτικός. Σήμερα ξεκινάει το καλάθι των σχολικών ειδών. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε κι εμείς σε αυτή την πρόκληση. Η σχολική λίστα δεν είναι μια εύκολη εξίσωση. Οι τσάντες κοστίζουν από 15 έως 30 ευρώ, οι κασετίνες από 5 έως 15, τα τετράδια από 0,35 έως 0,90, τα στυλό από 0,15 έως 0,40 και μία γόμα 30 λεπτά. Το συνολικό κόστος θα φτάσει από 20 ευρώ μέχρι και 46.